είμαστε. Καταρχήν, γεια σας. Για να μην τρομάξουμε τους εθελοντές, να σημειώσουμε ότι αυτή η ιστορία είναι μόνο καταπέτηση του χώρου. Έτσι. Οι εθελοντές δεν πιστεύω να φοράνε κάτι τέτοιο. Ωραία. Πού είμαστε, Καπελάκι. Πού είμαστε τώρα? Sunshine Λίκτος. Λίκτος. Και είσαι ο? Είμαι ο Λίκτος Παναγιώτης. Ο Παναγιώτης. Είμαι υπεύθυνος για τους ομαδάρχες. Για τους ομαδάρχες. Εγώ και η Μαριάννα είμαστε η θυσία στον εθελοντισμό, προσφορά στην πόλη μας, καπέλα, στολές, ζέστη. Λοιπόν, για πες μας Παναγιώτη, πόσους πάγκους εργασίας θα έχουμε στους εθελοντές? Θα αποτελείται από 21 πάγκους εργασίας. Θα έχουμε 21 τραπέζια. 21 τραπέζια. 21 τραπέζια. Γύρω-γύρω από το σκεύος. Γύρω-γύρω από το σκεύος, αριστερά και δεξιά. Ναι. Το οποίο θα αποτελείται από 10 άτομα από κάθε πάγκος εργασίας. Οι εθελοντές θα έχουν ένα επικεφαλή. Ναι. Ένα ομαδάρχη. Ένα ομαδάρχη. Εμείς θα ορίσουμε. Εμείς ορίσουμε ομαδάρχη για τα 10 άτομα. Ωραία. Άρα έχουμε ένα τραπέζι, 10 άτομα και ένα ομαδάρχη. Βεβαίως. Και από τη δικιά σας την ομάδα, σαν Λίκτος, σαν Sunshine, έχετε αναλάβει την διεύθυνση και την οργάνωση της παραγωγής, να το πούμε έτσι. Να πάει καλά το εγχείρημα. Το κάθε τραπέζι, αυτά τα 21 που είπε, 21 είπες, έτσι, τι θα πω, πώς θα είναι η δομή? Ότι αρπάξουμε, φέρνει και ντομάτα, φέρνει ένα κόλλι? Όχι, όχι. Θα υπάρχει οργάνωση. Θα υπάρχουν 4 άτομα από τη μία μεριά του πάγκου, 4 άτομα από την άλλη. Τα 4 άτομα θα καθαρίζουν τα προϊόντα ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά. Ναι. Θα τα δίνουν στους επόμενους 4 που θα είναι απέναντί τους και θα γίνεται η κοπή και θα πέφτει στο σκεύος αυτό. Αυτό το σκεύος? Αυτό το σκεύος, το 10 που θα κάνουν. Και μετά τι γίνεται? Γεμίζει. Γεμίζει αυτό. Ο ομαδάρχης. Ο ομαδάρχης. Το οποίο θέλω που επικεφαλής το παίρνει. Στο ξενοδοχείο. Πριν το πάρει, θα έχει 2 άτομα στην οποία θα είναι στη μεταφορά. Μόλις γεμίσει. Όταν είναι έτοιμο το μείγμα ντομάτα, αγκούρι, πιπεριά, έχουμε το αλατάκι εδώ. Θα είναι την ποσότητα του αλατιού που γνωρίζει ο ίδιος, την ποσότητα της σιρήγα εμείς. Θα το πείτε εσείς πώς. Ακριβώς. Θα γνωρίζει την ποσότητα και το αλατάκι. Άρα, 4 από εδώ καθαρίζουν, 4 κόβουνε, οι 2 είναι μεταφορά και συντονισμό. Ο επικεφαλής βάζει τα λαδορίγανα και τα λάθια, έτσι δεν είναι? Και όταν τελειώσει τι γίνεται? Όταν τελειώσει. Το παίρνει σπίτι του? Όχι. Το πετάει στη θάλασσα. Πού, στο σιγαριά? Μπράβο. Υπάρχει άτομο στη μεταφορά, υπάρχουν 2 άτομα στη μεταφορά των προϊόντων, το οποίο θα παίρνει το έτοιμο το μείγμα και θα το ρίξει στο σκεύος της μεγάλης σαλάτας. Ο δικός μας ομαδάρχης, πριν αρχίσει και γίνει η κοπή, θα γνωρίσει την ποσότητα του 10 κιλού αυτού, πόσες ντομάτες, πόσες ντομάτες, πόσα αγκούρια, πόση πιπεριά θα χρειάζεται να κόψει για να μπει στο σκεύος αυτό. Για να γίνει κάτι. Ωραία, και αν υποθέσουμε πως έχουμε ξεκινήσει και έχουμε πει ότι θα είναι μια ομάδα με ένα αλφα όνομα και έρχεται εκείνη τη στιγμή κάποιος εθελοντής και θέλει να συμμετέχει. Πώς γίνεται αυτή η αλλαγή? Μπαίνει μέσα, λέει κάνει και ο πέρα να κάτσω και εγώ, πώς γίνεται? Δεν γίνεται. Πήγε εσύ, αλλά εσύ. Στην Ελλάδα κυρίως θα κάνουμε αυτά, αλλά τώρα δεν θα το κάνουμε. Θα υπάρχει λίγο οργάνωση σε αυτό το κομμάτι. Θα ενημερώνει ο υπεύθυνος εθελοντών, θα ενημερώνει εμένα. Εννοείς τον υπεύθυνο, το Γερακιανάκι, το Μανώλη, που θα είναι έξω από το χώρο που θα δουλεύει. Θα είναι έξω από το χώρο σε ένα σημείο, το οποίο θα είναι συγκεκριμένοι όλοι οι εθελοντές. Δεν θα σου κάνει νόημα, θέλω 2 άτομα. Θα μου κάνει νόημα, θέλω να μπουν 2. Και εγώ θα πηγαίνω στο κάθε μαδάρι και θα πηγαίνουμε και θα γίνεται η αλλαγή. Η αλλαγή για να έτσι έχουμε ομαλή ροή, για να μην χαλάει η αναλογία. Μπράβο, η αλλαγή θα γίνεται, πρώτα θα έρχεται ο εθελοντής που θα θέλει να κόψει στον πάγκο και μετά θα φεύγει ο επόμενος από τον πάγκο για να γίνει η αλλαγή, να μην υπάρχει μεγάλη απόσταση χρόνου από πίσω. Ωραία. Και επίσης αυτή η διαδικασία θα κρατήσει αρκετή ώρα. Κάποιος κουράστηκε. Διψάει, θέλει να πάει τουαλέτα, θέλει να κάνει ένα τσιγάρο. Τι γίνεται? Ενημερώνουμε τον ομαδάρχη ότι θέλουμε να σταματήσουμε γιατί κουραστήκαμε. Και αυτόματα ο ομαδάρχης φέρει κάποιον άλλον εθελοντή στη θέση αυτού που θέλει να κάνει διάλειμμα, που είναι λογικό να θες να κάνει διάλειμμα κάποια στιγμή. Βέβαια για το διάλειμμα να σου πω ότι έχουμε προβλέψει ειδικό χώρο για τους εθελοντές, σαν αποδυτήριο να το πούμε έτσι, σαν καφενείο παραδοσιακό, όπου θα κάτσει να πάει το σάντουιτς, το πορτοκαλάδι.